Μήπως παλεύεις με καταστάσεις που δεν μπορείς να αλλάξεις? Η λύση δεν είναι η αντίσταση, είναι η αποδοχή. Η αποδοχή είναι εξαιρετικά σημαντική και μπορεί να μεταμορφώσει τη ζωή σου, να σε απελευθερώσει από το βάρος αρνητικών συναισθημάτων και να σε βοηθήσει να ανακαλύψεις την εσωτερική σου γαλήνη. Τι σημαίνει αποδοχή? Η αποδοχή είναι η ικανότητα να βλέπεις τα γεγονότα όπως πραγματικά είναι, χωρίς να τα κρίνεις ή να αντιστέκεσαι σε αυτά. Είναι η συνειδητή επιλογή να πεις αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ούτε καλό ούτε κακό. Απλώς είναι. Όταν αποδέχεσαι δημιουργείς χώρο για χαλάρωση και φιλικότητα προς τον εαυτό σου και τους άλλους. Αντίθετα η αντίσταση δημιουργεί άγχος, θυμό και άλλα αρνητικά συναισθήματα. Όμως γιατί είναι δύσκολη η αποδοχή? Πολλές φορές όταν αντιμετωπίζεις δυσάρεστες καταστάσεις σκέφτεσαι αυθόρμητα «Δεν το δέχομαι αυτό, δεν μου αρέσει αυτό». Αυτή η αντίδραση είναι αποτέλεσμα της εσωτερικής σου ανάγκης να ελέγχεις τις καταστάσεις και να αποφεύγεις τον πόνο. Σκέψου όμως πως η αντίσταση δεν αλλάζει την πραγματικότητα. Αντιθέτως, σε κάνει να νιώθεις πιο ανήμπορος. Όταν δεν αποδέχεσαι κάτι, χάνεις την ψυχραιμία σου και γίνεσαι θύμα των περιστάσεων. Όταν αποδέχεσαι τα γεγονότα όπως είναι, χαλαρώνεις. Μόνο μέσα από αυτή την κατάσταση ηρεμίας μπορείς να εξετάσεις νυφάλια τις επιλογές σου. Μπορείς να ρωτήσεις τον εαυτό σου, τι μπορώ να κάνω τώρα? Δηλαδή, αντί να κατηγορείς τους άλλους ή τις συνθήκες, παίρνεις την ευθύνη και αναζητάς λύσεις. Η αποδοχή δεν σημαίνει παθητικότητα. Είναι το πρώτο βήμα για να αποκτήσεις τον έλεγχο της ζωής σου και να δεις τι μπορείς να κάνεις, τι πραγματικά περνάει από το χέρι σου. Συχνά μπερδεύεσαι την αποδοχή με την παραίτηση ή το συμβιβασμό, όμως υπάρχει μεγάλη διαφορά. Η αποδοχή σημαίνει ότι αναγνωρίζω την πραγματικότητα και επιλέγω να προσαρμοστώ σε αυτή, χωρίς να χάσω την αυτοεκτίμησή μου. Ο συμβιβασμός συχνά συνεπάγεται την παραίτηση από τις αξίες ή τις ανάγκες σου, οδηγώντας σε απώλεια της αυθεντικότητάς σου. Άλλο πράγμα είναι να αποδέχομαι κάτι που συμβαίνει και να δω αν υπάρχει κάτι που μπορώ να κάνω για να το βελτιώσω, και άλλο πράγμα είναι συμβιβάζομαι με κάτι που συμβαίνει και δεν κάνω τίποτα άλλο. Η αποδοχή έχει διάκριση μέσα της για να εξετάσεις τι και αν μπορείς να κάνεις κάτι. Πολλές φορές δυσκολεύεσαι να αποδεχτείς μια κατάσταση επειδή επηρεάζεσαι από λανθασμένες ιδέες και περιοριστικές πεποιθήσεις που έχεις. Για παράδειγμα, μπορεί να πιστεύεις ότι οι άλλοι πρέπει να συμφωνούν μαζί μου ή εγώ έχω δίκιο ή οι άλλοι πρέπει να αλλάξουν για να είμαι καλά εγώ. Όταν αυτές οι πεποιθήσεις κυριαρχούν, νιώθεις πίεση και δυστυχία. Η αποδοχή είναι η μεγαλύτερη δύναμή σου. Όταν αποδέχεσαι, αποκτάς τον έλεγχο του εαυτού σου και μπορείς να δράσεις αποτελεσματικά. Αντίθετα, η κατάκριση είτε προς τον εαυτό σου, είτε τους άλλους, είτε τη ζωή, σε αδυνατίζει και σε εμποδίζει να προχωρήσεις. Όταν αποδέχεσαι, ανοίγεις την πόρτα στην αλλαγή και την προσωπική σου ανάπτυξη. Η έλλειψη αποδοχής είναι η ρίζα πολλών προβλημάτων. Όταν αρνείσαι να αποδεχτείς την πραγματικότητα, νιώθεις πίεση, άγχος, δυστυχία. Η άρνηση της πραγματικότητας είναι μια μορφή άμυνας, αλλά αυτή η άμυνα τελικά σε βλάπτει πολύ περισσότερο. Αντί λοιπόν να παλεύεις ενάντια στην πραγματικότητα, μπορείς να επιλέξεις την αποδοχή και να απελευθερωθείς από το βάρος των αρνητικών συναισθημάτων. Συμπέρασμα, η αποδοχή δεν είναι αδυναμία. Είναι μια συνειδητή επιλογή που σε βοηθάει να ζεις με περισσότερη ηρεμία, ευτυχία και αυτοπεποίθηση. Θυμήσου, πρώτον, η αποδοχή φέρνει χαλάρωση. Δεύτερον, είναι το πρώτο βήμα για αλλαγή. Τρίτον, σε βοηθάει να δεις καθαρά τι πρέπει να κάνεις. Και τέταρτον, δεν σημαίνει παραίτηση, αλλά προσαρμογή. Ξεκίνα από σήμερα να εφαρμόσεις την αποδοχή στη ζωή σου. Κάθε φορά που νιώθεις πίεση, ρώτησε τον εαυτό σου. Αντί να αντιστέκομαι, πώς μπορώ να αγκαλιάσω την πραγματικότητα και να προχωρήσω μπροστά? Η απάντηση μπορεί να αλλάξει τη ζωή σου.